Η ρεφλεξολογία και η γιόγκα μπορούν να συμβάλλουν κατά πολύ στη θεραπεία ενός προβλήματος υγείας, ακόμη και στην έγκαιρη διάγνωσή του. Λένε οι ειδικοί που τις ασκούν, ενώ η ομοιοπαθητική είναι μέθοδος που υπόσχεται άμεση ίαση δίχως χημικά φάρμακα. Αυτό είναι το κεφαλάκι μας. Το μεγάλο δάχτυλο είναι το κεφάλι. Εδώ μέσα, στο βάθος, στο κέντρο του μεγάλου δακτύλου βρίσκεται η υπόφυση. Πιέζοντας βαθιά, επιδράμε στον αδένα της υπόφυσης. Απλές ασκήσεις ρεφλεξολογίας, πίεσης δηλαδή σε σημεία του πέλματος που στέλνουν ερεθίσματα σε συγκεκριμένα όργανα του σώματος, μπορούν να βοηθήσουν στην ταχύτερη καταπολέμηση του πόνου. Αυτό υποστηρίζουν οι ρεφλεξολόγοι, οι οποίοι τονίζουν ότι δρούν συμπληρωματικά στη φαρμακευτική αγωγή. Ως ένας τρόπος όπου δρά αντανακλαστικά μέσα από τα πέλματα, επηρεάζει ολόκληρο το σώμα, βοηθάει στην ίαση. Όπως ακριβώς πάει το ανθρώπινο σώμα, είναι ακριβώς η εικόνα του κάτω από το πέλμα. Με αυτό είναι το αριστερό μας πόδι, εδώ βρίσκεται η σπλήνα. Άλλη μορφή εναλλακτικής ιατρικής με πιστούς οπαδούς είναι η γυμναστική γιόγκα. Οι ασκήσεις της, λένε όσοι τις διδάσκουν, χτίζουν σταδιακά ένα υγιές και παράλληλα ήρεμο σώμα που αποκτά γερές άμυνες έναντι των ασθενειών. Ισορροπεί το ορμονικό σύστημα, δυναμώνει πάρα πολύ το μυϊκό σύστημα, κάνει ένα πολύ γερό σώμα και όλο αυτό δημιουργεί αρμονία. Και η αρμονία τι φέρνει? Μία ασθένεια. Ως μορφή θεραπείας που δεν έχει ανάγκη τα συνήθη χημικά φάρμακα, χαρακτηρίζουν τη μέθοδό τους οι ομοιοπαθητικοί. Συμβουλεύουν τους ασθενείς τους να αντλούν δυνάμεις από φυσικά επεξεργασμένα σκευάσματα και έχουν στόχο την καλή κατάσταση όλου του οργανισμού. Όταν πάσχει ένα όργανο του σώματός μου, στην ουσία δεν πάσχει μόνο το όργανο αυτό. Εγώ υποφέρω. Εγώ σαν ένα ανθρώπινο σύνολο, σαν μια ολότητα. Αυτό λοιπόν που πρέπει να θεραπευτεί είμαι εγώ, δεν είναι το σηκώτη μου. Σύμφωνα με όσους ακολουθούν τις πρακτικές της εναλλακτικής ιατρικής, οι μέθοδοι που επί εκατονταετίες ακολουθούνται στην Άπο Ανατολή κερδίζουν διαρκώς έδαφος και στη χώρα μας.